Καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά «Ο Παράδεισος των Κυριών». Όπως θα δούμε στα νέα επεισόδια της σειράς, η Γεωργία θα έρθει αντιμέτωπη με ένα νέο δεδομένο που δεν ξέρει πώς να διαχειριστεί. Συγκεκριμένα, ανακαλύπτει πως είναι ξανά έγκυος και αυτή τη φορά από τον Μπάρι. Όταν λοιπόν ανακοινώνει τα νέα στον αγαπημένο της, εκείνος πετάει από τη χαρά του. Θέλει ως οτιδήποτε άλλο να γίνει πατέρας, όμως ταυτόχρονα σκέφτεται πως πρέπει να αντιμετωπίσει ξανά τη σκληρή στάση του Χριστόφορου. Ο νεαρός είναι αποφασισμένος να διεκδικήσει το δικαίωμά του να ζήσει με τη γυναίκα που αγαπά και να δημιουργήσουν μια όμορφη οικογένεια. Έτσι λοιπόν πήγαινε στο νοσοκομείο όπου νοσηλεύεται ο Χριστόφορος για να του μιλήσει. Ο Μπάρης του εξηγεί πως η Γεωργία είναι έγκυος στο παιδί του και δεν γίνεται άλλο να στέκεται εμπόδιο στην ευτυχία τους λόγω του παρελθόντος. Όμως η κατάσταση βγαίνει σύντομα εκτός ελέγχου με αποτέλεσμα να επικρατεί ένταση και να εξαπολύονται απειλές και από τις δύο πλευρές. Τότε ο Μπάρης αποχωρεί, ενώ λίγο μετά η νοσοκόμα μπαίνει στο δωμάτιο και βρίσκει τον Χριστόφορο σε άσχημη κατάσταση. Ύστερα φτάνει εκεί και η Μιράντα, η οποία μαθαίνει από τον άντρα όλα όσα έγιναν με τον Μπάρη. Τότε εκείνη προσπαθεί να πείσει τον Χριστόφορο πως πρέπει να αφήσει τη Γεωργία και τον εγγονό του να ζήσουν μαζί με τον Μπάρη. Εκείνος όμως έχει αμφιβολίες, καθώς δεν έχει καμία εμπιστοσύνη στο νεαρό. Την ίδια ώρα η Γεωργία ανακοινώνει στην οικογένειά της πως είναι και πάλι έγκυος. Η χαρά όλων είναι μεγάλη, όμως και το Αποστόλη που συγκινείται ιδιαίτερα. Θέλοντας να βοηθήσει το γιο του να ζήσει ευτυχισμένος, συναντάει τον Χριστόφορο και τον παρακαλάει να αφήσει τα παιδιά να ζήσουν τη ζωή τους.